ξέρω μόνο εγώ. Τα κρυφά τα όνειρα μυστικά, ψάχνω να σε βρω, να σε βρω. Το ξέρω μόνο εγώ. Αν τα ζεις μέσα στην καρδιά μου και στα όνειρά μου, εσέ εκεί αν τα ζεις μέσα στο μυαλό μου, είσαι το μωρό μου. Μόνο εσύ κι αν πρέπει να γίνει με μας, δεν μπορώ άλλο να με τυραννάς. Ξέρω εγώ μα εσύ ξεκλειστράς, τι θα γίνει με μας. Μια φορά να μπαίνει στην αγκαλιά μου και τα πλάτια μου πλουνιέτης. Δεν θα θες να ξαναβγείς, με τις ώρες θα σου δίνω τα φιλιά μου κι ό,τι άλλο εσύ επιθυμείς. Θα σου πάρω ό,τι πόδεις. Αν θα ζεις μέσα στην καρδιά μου και στα όνειρά μου, εσέ εκεί αν θα ζεις μέσα στο μυαλό μου, είσαι το μωρό μου. Μόνο εσύ. Δώσ' μου τα φιλιά σου, δώσ' μου και την αγκαλιά σου. Δώσ' μου τα φιλιά σου, δώσ' μου και την αγκαλιά σου. Στον ουρανό
μόνο μέσα η μαγεία. Τα μαγαδά αφήσω εσύ, μα δεν έχαθείς. Δεν σε αγάπησε κανείς όπως εγώ και δεν σε έφτασε ψηλά ως το Θεό. Δεν σε αγάπησε κανείς όπως εγώ και δεν σε πήγε αγκαλιά στον ουρανό. Δεν σε αγάπησε κανείς όπως εγώ και δεν σε έφτασε ψηλά ως το Θεό. Δεν σε αγάπησε κανείς όπως εγώ και δεν σε πήγε αγκαλιά στον ουρανό. Μ' αυτόν κοιμάσαι, μ' αυτόν ξυπνάς, μάνα κοιμάσαι. Εγώ θα κοιμάμαι στιά σου. Ευτυχέστατη και ενθουσιασμένη με την αγάπη που μας έχει δείξει ο κόσμος μέχρι τώρα. Έχουμε ανοίξει 5 μέρες. Mm-hmm. Γίνεται ένας μικρός πανικός. Ο κόσμος πολύ ευχαριστημένος και έχω συγκινηθεί γιατί έρχεται πάρα πολύ νεολαία. Η οποία ξέρει τα τραγούδια όλα του Μάκη και όλα του Λευτέρη. Που σημαίνει ότι ο νεολαία δεν μας ξεχάσει ποτέ. Και επειδή η νεολαία είναι το αύριο του ελληνικού τραγουδίου, το αύριο της Ελλάδος, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Γιατί εμείς είμαστε τα παιδιά που μας έβγαλε, αν ξέρεις τι πάει να πει, η μάζα. Μάζα. Μάζα είναι ο λαός, ο λαός μας έβγαλε και έχουμε μάθει έτσι. Εγώ θέλω να πω ένα ευχαριστώ που ήρθατε καταρχήν, αλλά να ευχαριστήσω και αυτό το παιδί, το Λευτέρη, το Πανταζή. Εμείς δεν φτάνει μόνο αυτό, αλλά είμαστε και οικογενειακοί φίλοι. Πολλά χρόνια τον θαυμάζω και θέλω ειλικρινά να του δώσω πολλά συγχαρητήρια, Λευτέρη. Με έχει βοηθήσει φέτος εδώ στο μαγαζί τόσο πολύ που αν και τον ήξερα από χρόνια ποιος είναι, γιατί εγώ τυχαία δεν ξέρω πώς έγινε, επειδή έχω πολύ ασχέρι μαζί μου. Ξέρεις τι είναι το ασχέρι? Όχι. Α, λοιπόν. Δεν ξέρω. Συγγενείς, οικογένειά μου, τα παιδιά μου, οι γαμπροί μου, έτσι κι αλλιώς. Έχει μεγάλη φαμίλια. Φαμίλια. Αυτό το ξέρω. Ναι. Αυτό το ξέρω. Και έτυχε να, αυτό το μαγαζί να το έχουμε δικό μας. Έτσι. Και του είπα του Λευτέρη το καλοκαίρι που έγινε ο πανικός στη Θεσσαλονίκη. Λέω, Λευτεράκι, ναι, και δεν μου είπε, μου λέει πάμε. Τίποτα άλλο δεν μου είπε. Και θέλω να πω να τον ευχαριστήσω τόσο πολύ που ειλικρινά σας μιλάω. Ότι τον αγαπάω πάρα πολύ σαν καλλιτέχνη και σαν άνθρωπο, τον λατρεύω εδώ και πολλά χρόνια που είμαστε μαζί. Τον λατρεύω, δεν έδωσε δικαίωμα ποτέ. Εγώ όμως θέλω να ρωτήσω τον Λευτέρη τον Πανταζή. Ο κ. Χρωστοδουλόπουλος μας είπε τα υπέρ σας, τα καλά, τα θετικά. Εγώ θέλω τα μη καλά. Θα τα πω εγώ αυτά. Του Μάκη Χρωστοδουλόπουλου. Λοιπόν, είναι εγωιστής, είναι υπερήφανος. Μπράβο. Αλλά αυτό μου αρέσει. Γιατί, αν δεν ήταν εγωιστής και υπερήφανος, δεν θα φτάνει εδώ που είναι σήμερα. Γιατί είναι πολεμιστής. Θέλει να κερδίζει, θέλει να πατάει γερά στα πόδια του. Και είναι και άνθρωπος και καλός οικογενειάρχης. Αυτό που είπε, έχει μεγάλη φαμίλια. Mm-hmm. Έχει τα παιδιά του, τα αγκόνια του. Είναι όλα γύρω του, του δίνουν δύναμη. Εγώ τι του έδωσα? Εγώ το μόνο που του έδωσα, του έδωσα ψυχική δύναμη, γιατί ήταν λίγο κουρασμένος. Είναι φωνάρα. Είναι μεγάλος καλλιτέχνης, έχει γράψει μεγάλη ιστορία. Όντως. Όχι, μα δεν λέω ψέματα, Μάκη, είναι πράγματα. Είναι η αλήθεια, όντως. Λοιπόν, εγώ το μόνο που έκανα, τι έκανα. Ηθικά τον στηρίζω. Αυτό που ήθελε. Γιατί ήταν πολύ κουρασμένος. Και νομίζω έχουν περάσει τώρα 6 μήνες. Και να λάμπει το προσωπάκι του. Αυτά, άμα το βλέπω κάθε βράδυ, εγώ λαμπερώ το πρόσωπό του. Ακόμα και όταν εκνευρίζεται καμιά φορά, φυσιολογικό είναι. Mm-hmm. Εγώ έρχομαι να τον ηρεμήσω. Γιατί πρέπει να του δίνω δύναμη. Γιατί άμα έχουμε αυτόν καλά. Θα είναι το μαγαζί καλά, έτσι. Είμαστε εμείς καλά, θα είναι όλοι καλά. Καταλάβες. Εγώ έχω περάσει από όλα τα μαγαζιά. Έχω χτίσει μαγαζιά, έχω κάνει τεράστιες επιτυχίες, έχω πλήσει εκατομμύρια δίσκους, έχω δουλέψει με τους πιο δύσκολους επιχειρηματίες. Αυτός δεν είναι επιχειρηματίας, είναι φίλος μου. Φίλος. Είναι μεγάλη κουβέντα. Μεγάλη κουβέντα. Τώρα αυτά, άμα είναι κακά, χαλάλι. Είναι όπως ο καλλιτέχνης που θα ανέβει εκεί πέρα στην πίστα. Τι θα κάνει. Σου βγάλει. Όταν στείνεσαι σε μία μεριά και δεν δίνεις σημασία το προστινό σου στο πίσω και δεν λες τραγούδια, θα πεις
τα ακουστικά σου τραγούδια, να ακούσουν κάποια σουξέ που έχεις κάνει κλπ. Από εκεί, εμείς οι δύο είμαστε, δεν θα κάτσεις την καρέκλα στο δεύτερο πρόγραμμα. Δεν κάθεσαι ποτέ. Και αυτή είναι η δουλειά μας. Εδώ έρχεσαι να πεις ένα μπουκάλι ουίσκι, τι θα πεις, δεν ξέρω. Κρασί, ό,τι πεις, τέλος πάντων. Εδώ έρχεσαι να ξεσκάσεις κιόλα. Και μην νομίζουμε ότι όλοι αυτοί που χορεύουν από χαρά είναι ελευθεροί. Έχει τα τέρτια του, τα σανάγια του. Ξεχνάει, το μέσα του. Λέει τι γίνει αύριο, τι γίνει. Εν τω μεταξύ, εμείς οι δύο δεν καθόμαστε εκεί ήσυχοι. Τραγουδάμε και πόση ώρα μαζί οι δυο μας. Και περνάει καλά ο κόσμος. Ο καλλιτέχνης πώς θα κάνει το μαγαζί να ανέβει επάνω. Λέει όλη η Αθήνα ότι σκίζει το μαγαζί που είναι ο Μάκης και ο Λευτέρης. Δεν αναρωτιέστε γιατί. Κάτι είπες προηγουμένως, άλλαξε η διασκέδαση. Εμείς δεν την αλλάξαμε τη διασκέδαση. Εμείς διασκεδάζουμε τον κόσμο. Βλέπεις την αφήσα έξω και λες, πάω να ακούσω παράδοση. Βυζαντινά, δημοτικά, λαϊκά, ερωτικά. Μόλις βλέπεις την αφήσα, λες αυτή αποκλείται να πέφτουν από πάνω με αλυσίδες και να βγαίνουν από τρύπες. Εκεί πάμε, κοίτα. Βλέπουμε. Ωραίο το πλάσμα του κόσμου, για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλες, λάκτερη μου είσαι εσύ. Να είστε καλά. Εντάξει, άμα κάνουμε τέτοια επάνω στην πίστα, την αέρα θα τρελάνει όλο τον κόσμο. Γιατί θα βγείτε σε λίγο. Δισκογραφικά μόνο πείτε μας τι κάνετε. Κυκλοφορεί 15 του μηνός στην Αγίου Ελευθερίου στην γιορτή μου. Την άκουσα, γιατί την άκουσα τη δουλειά, τη Λευτέρη με στο αυτοκίνητο και τι είπα. Τι είναι αυτά, Λευτέρη. Τόσο πολλά καλά τραγούδια μου λέει. Όλα, ένα και ένα, ειλικρινά. Είναι τρομερός ο δίσκος. Θα κυκλοφορήσει την μέρα της γιορτής μου. Είναι ένα CD με τρεις προτάσεις. Είναι CD, DVD με 40 λεπτά μουσικό πρόγραμμα μέσα, βίντεο κλιπ και έτσι. Και δεύτερο. Και δεύτερο CD με remix, με 5 τραγούδια remix για την νεολαία. Επειδή είμαστε τιμά κάθε βράδυ νεολαία. Και γύρω στο Πάσχα κυκλοφορεί ένα ζωντανός δίσκος από την Αθηναία με Μάκη και Λευτέρη. Με 4 καινούργια τραγούδια είπε. Με φανταζή θα μου γράψει μέσα, γιατί εγώ δεν τον αγαπάω. Θα είναι ο Λευτέρης απάνω στη φωτογραφία και θα γράψει Λευτέρης φανταζή στη ζωή μου, σας λέω. Τόσο πολύ τον κάνουμε. Καταρχήν ένα ζωντανό δίσκο που θα γίνει πανικός. Καταρχήν το χρωστάμε στον κόσμο. Ναι, εγώ θα κάνω ζωντανό δίσκο και κάποια καινούργια μέσα. Ο Λευτέρης, εγώ δεν μιλάω με κανέναν. Αν δεν σας είπα. Γιατί δεν είναι λευκό να χειρίζουμε όλα τα θέματα εδώ. Δεν κάνει λάθο. Επειδή εγώ δεν τα ξέρω και δεν είμαι άνθρωπος πολύ της τηλεοράσης και τα ραδιόφωνα, δεν ξέρεις επίπεδο. Αυτός δεν κάνει λάθος. Αυτός θα σε βάλει εκεί που πρέπει να κάνει αυτό που κάνει. Έτσι, εγώ ξέρω. Έτσι. Δεν τα έχω, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα από αυτά τα πράγματα. Δεν πειράζει. Πάρα πολύ. Τραγούδι, όσο σου δώσουν αυτό το χάρισμα, εγώ είμαι τραγουδά. Μεγάλο χάρισμα. Ξέρεις πολύ καλά ότι εκτός ότι δεν σε εκθέσω ποτέ, ξέρεις ότι το μαγαζί αυτό το νιώθω και δικό μου. Και γιατί δούλευα εδώ κάποτε 4-5 χρόνια με τον Χαλκιαδάκη και τώρα που το έχεις εσύ είμαι περήφανος που το έχεις. Ξέρεις ότι θα περάσουμε εκπληκτικό χειμώνα, όλες οι οικογένειες, που είναι 70 οικογένειες εδώ μέσα. Τα υπόλοιπα τα φτιάχνω. Εσύ θα μου λες και εγώ θα φτιάχνω. Εσύ θα λέω. Δεν πάω πουθενά χωρίς εσύ. Κύριε Χρυστοδουλόπουλε, τις ευχές σας για το καινούργιο έτος. Σε όλο τον κόσμο να έχει υγεία και ευτυχία, σε εσάς που ήρθατε εδώ στο κανάλι σας, ο Λευτέρης να είναι σιδερένιος και παιδιά και του χρόνου να ξαναρθείτε πάλι έτσι να μας έχει καλά όλους. Έτσι, να είστε καλά. Όλους, σε όλο τον κόσμο και να ξαναρθείτε του χρόνου πάλι όπου και να είμαστε με τον Λευτέρη και θα κάνουμε το ίδιο πράγμα. Κύριε Πανταζή, τραγούδια. Εγώ τι να ευχηθώ, να είμαστε γεροί στα πόδια μας. Όλοι, όλος ο κόσμος αυτές τις μέρες, ακόμα και οι στενοχωρημένοι, ακόμα και οι άρρωστοι, ακόμα και αυτοί που είναι κάπου και δεν είναι καλά, να τους δώσουμε ένα χέρι αγάπης, ένα χέρι βοηθείας. Είναι οι μέρες γιορτής, είναι οι μέρες αγάπης, δώστε αγάπη στα παιδιά, αλλά να είμαστε πάντα γεροί. Χρόνια πολλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας αγαπάμε. Σας αγαπάμε. Τα περίεργα, τα βράδια τα ξύπνια,
εγώ να σου μιλώ. Μια ρεγκίνα τα βαρερότα από εδώ σαν εμπληκόδομαι και δεν βρίσκω φυλά. Αχ, παραμόνα με καλά δεν κομιστήκα. Πώς θα σου μιλήσω, πώς θα σου εξηγήσω τα λόγια μου τα πληγούν. Μα πώς θα σου μιλήσω, όταν κρυμώ τα πίσω στα χέρια σου να γίνει προσευχή. Σταμάτησα, κλείστα τα μάτια κράτησα, δεν ήθελα να δω. Αχ, ήδη που αγαπήσα, εδώ θα μου κομμάτσουνε, πως φτάσαμε ως εδώ. Ωχ, παραμόνα με καλά, που είχα να σου πω. Πως θα σου μιλήσω, πως θα σου εξηγήσω, τα λόγια μου τα πληγούν. Η λιγμή, όπως σου μιλήσω, ο δάκρυ μου τα πίσω, στα χέρια σου να γίνει προσευχή. Όπως σου μιλήσω, πως να σου εξηγήσω, τα λόγια μου τα πληγούν. Yeah.